επέλεξε να είναι σήμερα μαζί σας σε αυτό το μεγάλο πανηγύρι. Я очень хотел поблагодарить очень лично за ребят, это большое торжество, которое здесь организовали, и благословение Царства Paisia. Σήμερα ο Άγιος Παΐσιος αγαπάει πάρα πολύ το ρωσικό λαό, όλους εσάς, και μου είχε μιλήσει για σας όταν ζούσε, για την αγάπη που είχε και τον σεβασμό για τον ρωσικό λαό. Святой Старец Паисий мне разговаривал о вас, о русских, то, что он любил вас и очень рад был. Σήμερα λοιπόν σας επισκέπτεται εδώ И сегодня он вас με αυτό το σκουφάκι και το εικονάκι που είναι το σκουφάκι που φορούσε, το εικονάκι το έκανε ο ίδιος και το πρόσφερε στη μητέρα μου σε ευλογία όταν ήρθε στο σπίτι μας στη Θεσσαλονίκη, και αυτά είναι εδώ και τα προσκυνάτε σήμερα μαζί με την αόρατη παρουσία του και με τα βιβλία τα οποία μετέφρασε η Σκήτη με τον πατέρα Παντελεήμονα. Εδώ έχετε λοιπόν τον Άγιο Παΐσιο με αυτά τα ευλογημένα αντικείμενα εδώ που τα προσκυνήσατε και με τα βιβλία του που θα είναι μία μόνιμη συντροφιά για σας, να αγαπάτε τον πατέρα Παΐσιο, τον Άγιο Παΐσιο, να του ζητάτε την ευλογία του και τη βοήθειά του, και θα επεμβαίνει για τα θαύματα που κάνει από την ημέρα που έφυγε και πριν φύγει από τον κόσμο, και τώρα είναι καθημερινά και ατελείωτα. Είχε πει μια κουβέντα: θέλω να κόψω την καρδιά μου κομματάκια και να τη μοιράσω σε όλους σας. Θα το πω και στο συνέδριο μέσα αυτό, και αυτό θα τελειώσω. Συνεχίζει να κόβεται η καρδιά του πατρός Παϊσίου κομματάκια και να τη δίνει σε όλους σας, γιατί όλους μας αγαπάει και για όλους μας προσεύχεται και για όλους μας θέλει να βλέπει να έχουμε παρηγοριά και ευλογία και χαρά Χριστού μέσα μας. Святой Старец Паисий говорит, когда он приходил к него дома в Салониках, это подарок от его маме, от отцу Мефодию. Мама, вот это скуфья и то, что крестик, дал Святой Паисий маме его. И говорит то, что его сердце Святого Паисия везде раздается и молится за нас. И очень большая благодать его возносит. И вот так он вас приветствует вот здесь. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Господи, Христос пропадет.